Έλα πρόεδρε, καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Κάνε μας μια δήλωση, που είσαι, τι κάνουμε. Είμαστε Μπρατισλάβα. Μπρατισλάβα δεν είμαστε, ναι, Μπρατισλάβα είμαστε. Ξεκινάμε σήμερα, όχι με τους καλύτερους Ιωνούς από πλευράς καιρού, έχει λίγο ψυχαλίτσα. Αλλά έχουμε συνηθίσει, τι να κάνουμε. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, να είμαστε ασφαλείς, να πάμε καλά στους δρόμους, να κάνουμε ωραίο ποδήλατο, να δούμε ωραία τοπία και να πάει καλά και το charity για τα παιδιά του Διασός. Μπράβο. Είμαστε μια ωραία παρέα, 4 Έλληνες. Για να δούμε λίγο από πίσω, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Για να δούμε τι γράφει εδώ η πλάτη. Γράφει και την leader η πλάτη. Έτσι.